Γεια σας, Σάμπερτζι Ρούλερ εδώ και σήμερα παίζουμε Γκουακαμίλι. Είναι το πρώτο επεισόδιο της σειράς και ναι, ας ξεκινήσουμε. Μας λέει να πατήσουμε το σήμα αλλά εγώ πηδάμε το space. Το game είναι published από την Trick Box. Λοιπόν, μας μιλάει ένας καλόγερος από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, και θέλω να σας μιλήσω λίγο για τις, για τις εξετάσεις. Τελικά πέρασα. Αυτό. Λοιπόν, με το shift με ποιο τρέχει. Κάνει κολοτούμπα να πω. Αν κάνει. Ή αν τρέχει. Γιατί έχω παίξει πολλά games που έχει εξαιρετική μουσική. Έχω αγοράσει και το κομμάτι του παιχνιδιού τέλος πάντων. Λοιπόν, θα σπάω λίγο πάνω. Ακούστε επική μουσική. Μουσικάρα πήγα να πω, αλλά να μην είμαι και υπερβολικός. Με το μπαίνει μέσα. Να, ο ίδιος μου μίλαγε. Λοιπόν, το χώρα σημαίνει στο μεξικάνικα για, λογικά. Με το α κάνει επίθεση. Ωραία. Όπως έχεις δύναμη όπως παλιά. Είναι αυτή. Τζουάν. Εμένα με λένε Τζουάν. Όχι εμένα τη Ρούλερ, αλλά το χαρακτήρα μας. Sorry που το βλέπετε έτσι, αλλά δεν μπορούσα να φτιάξω τις διαστάσεις του παιχνιδιού. Εδώ είναι και τρελοβέρας. Να. Ταπ. Τώρα πρέπει να πάω στην κόρη του... Κάπου πρέπει να πάω. Τι έγινε. Μια κανονική έκρηξη, κυρίες και κύριοι. La mansión del presidente. Η μασόν του presidente, ναι. Α, κάποιος προσπαθεί να μας το παίξει ήρωας. Έλα τώρα, δώσ' μου να το ξέρω εγώ. Λογικά αυτή θα είναι αυτή που θα αντιμετωπίσω. Α, μόνο αυτόν. Θα παλέψουμε με αυτήν στην πλάτη. Ούτε καν που μου άφησε να παλέψω. No! Αλλού με έστειλε ή έχω παραιτήσει και τα βλέπω έτσι. Loading, περιμένω να φωτώσει. Πουεμπλούχο. Κάπως έτσι. Πρέπει να πάω τώρα. Δεν καταλαβαίνω και το χάρτη. Τι θα πάω αυτή τη μασκά. Ποια είναι αυτή η μεταλλογία. Σαν τραπεστή μου μοιάζει. Τραπεστό Μεξικάνο. Μη μας το δείξεις. Over here. Save us. Ποιος μιλάει. Α, δεν έχω δυστυχώς το δεύτερο παίχτη. Α, πρέπει να πάω στο καλό γύρο. Πεκάω μέσα. Εντάξει, δεν χτυπάς αυτόν. Καλά τώρα. Τι τους χρόνους και έτσι. Αμυντζή. Θα σπρώξω πάνω. Όχι δεν μπορώ να το σπρώξω πάνω. Αυτό είναι αυτός. Ω, αμυντζή. Έλα. Έλα. Τι είναι τώρα θα εμφανιστεί. Χάτσι, αυτό με δικά σας απλά. Όπα. Έλα, τον έχω. Εύκολο φαίνεται.
Μια τρίπλα αν κάνεις αυτό, τον έχεις. Βοήθησέ μας να βγούμε από εδώ μέσα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα από τι λέει. You should go to Santa Lucita for clues. Santa Lucita. Αυτό είναι Santa Lucita. Όχι, θα μου αλλάξει το... Δεν θέλω. Θέλω να ολοκληρώσω το mission και μετά δεν κάνω αυτά τα side quest. Παπαμ. Βγήκα από το που εμπλέκω. Η Buffy εδώ. Εδώ μέσα. Tequila. Να κατάλαβα που πρέπει να πάω. What? Τέλος πάντων. Παπαμ. Loading. Το που εμπλέκω, που μπλούκο, με συγχωρείτε, έχει πιο ωραία μουσική. Βλέπουμε εδώ μια σπιτονή κοκκυρά. Sorry που κάνω κολοτούμπα, αλλά έτσι πάει πιο γρήγορα. Βλέπουμε Μουντιάλ. Όπα εδώ πρέπει να πάω, γιατί και φωτιές γι' αυτό. Όχι. Έχει ένα θησαυρό εδώ πάνω. Στο πήδηξα. Α, εντάξει. Πού μου είπε να πάω, δεν κατάλαβα. Θα ξαναρωτήσω. W. Santa Lucita. Πού είναι αυτό το Santa Lucita? Τι είναι αυτό το μανέτα. Τι θέλω να του βρω τα κοκόρια. Δεν μας. Casa del Apollo. Έχει πολλές... Πώς λέει εδώ μέσα. Όπου βρήκα θησαυρό. Χρήματα. Αν δεν πάει. Τελείω. Ένα βλέπουμε μου τζιζά. Έλα, μπες μέσα. Περιπλανιέμαι τώρα εδώ. Σαν το Λουτσίντο, κάπως έτσι το. Forest, animation. Μήπως είναι το πάνω. Μάλλον εδώ θα είναι. Κάνει saving. Save βασικά. Πώς θα χτυπάμε με έναν άλλο, ναι. Πάρτε ανοιχτό εδώ. Όχι λάδι τώρα. Ωραία. Είναι ξεκαθόλου τώρα πολεμάω. Αυτός εδώ με το πράσινο. Στο επόμενο επεισόδιο μάλλον θα πάρω άλλη ενδυμασία. Από το εργαστήριο του Steam, μάλλον έτσι θα το κάνω. Και είναι άλλο επεισόδιο στο τέλος του. Ο κύριος της αποχαιρετάς στο Steam να κάνει subscribe, comment, like, share. Η ζωή θέλει τρέλα, γι' αυτό σαν παιδιά.